συγκαλεί σήμερα η ΚΕΔΕ μία σύσκεψη όπου θα παραστούν οι δήμαρχοι. Δεν ξέρω αν θα έρθουν στην Αθήνα και οι δήμαρχοι των επίμαχων νησιών. Αυτή ήταν και η ερώτησή μας νωρίτερα στον πρόεδρο της Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδος, τον κύριο Πατούλη. Αλλά ούτε εκείνος ακόμη γνωρίζει αν θα παραστούν ή αν θα συμμετάσχουν στη σημερινή έκτακτη σύσκεψη της ΚΕΔΕ και οι δήμαρχοι των νησιών, όπως και ο δήμαρχος της ΚΟΠ, προκειμένου να συζητήσουν το θέμα και το ζήτημα των hot spots. Να πούμε ότι η ΚΕΔΕ καταδικάζει με κάθε τρόπο και μέσο τις μεθόδους με τις οποίες η κυβέρνηση προσπαθεί να κατασκευάσει τα hot spots, τα οποία θα χρησιμοποιηθούν για την καταγραφή και την παραμονή προσφύγων και μεταναστών. Μάλιστα, ο πρόεδρος της ΚΕΔΕ, Γιώργος Πατούλης, δεν διστάζει να χαρακτηρίσει απαράδεκτο το γεγονός ότι χρησιμοποιείται η αστυνομία αλλά και οι κατασταλτικοί φορείς του κράτους προκειμένου να εφαρμοστεί μια πολιτική η οποία υλοποιείται, όπως δηλώνει ο ίδιος, χωρίς να έχει προηγηθεί δημοκρατικός διάλογος ερήμην της τοπικής αυτοδιοίκησης και των κοινωνιών γενικότερα. Από εκεί και πέρα, πρέπει να τονίσουμε ότι ο πρόεδρος Γιώργος Πατούλης τάσεται στο πλευρό των κατοίκων που αντιδρούν, γιατί όπως επισημαίνει και ο ίδιος, δεν γνωρίζουν ακόμη τι θα ξημερώσει η επόμενη μέρα. Δηλαδή, αν θα παραμείνουν για κάποιο μεγάλο χρονικό διάστημα οι πρόσφυγες και οι μετανάστες, τα hot spots τα οποία στείνονται και θα είναι έτοιμα τις επόμενες ημέρες, όπως και ακούσαμε. Για αυτούς λοιπόν τους λόγους, ο κύριος Πατούλης σήμερα συγκαλεί εκτάκτως την ΚΕΔΕ, προκειμένου όλοι μαζί να αποφασίσουν τις περαιτέρω κινήσεις τους και καλούν την κυβέρνηση να τους ενημερώσει άμεσα για το σχεδιασμό τον εθνικό τον οποίο έχουν κάνει για την κατασκευή των hot spots. Όλοι μαζί μπορούν, όπως δηλώνει ο ίδιος, να καταφέρουν πολλά και όχι να φέρουν την τοπική αυτοδιοίκηση προτελεσμένου γεγονότος, όπως έχει κάνει μέχρι στιγμής η κυβέρνηση, η οποία κρατάει και το μαχαίρι και το πεπόνι. Αυτά μας δήλωσε νωρίτερα ο Γιώργος Πατούλης. Στις 12.30 ώρα θα ξεκινήσει και η συνεδρία και θα δούμε. Άννα, θα έχει μάλλον ενδιαφέρον να δούμε και ποιοι θα συμμετάσχουν από τους δημάρχους των νησιών. Πάντως ένα είναι βέβαιο, τα χρονοδιαγράμματα καθώς επίσης και οι υποχρεώσεις μας δεν αλλάζουν και είναι ασφικτικά σε κάθε περίπτωση. Περιμένουμε ωστόσο να δούμε τι θα βγει από αυτή την συνεδρίαση.